Γεια σας, σήμερα σκέφτηκα να σας δείξω ένα βίντεο με Minecraft Pocket Edition, το επεισόδιο 1 και ας ξεκινήσουμε. Περιμένετε. Να, εδώ το έχω το Minecraft. Πρέπει να το βάλω και εδώ. Εδώ. Ωραία, πάμε. Ωραία, το όνομά μου στον παίχτη είναι Georgia GR και σκέφτομαι να βάλω άλλη παίχτρια. Αλλά δεν έχω και πολλούς που να είναι ξεκλειδωμένοι. Θα βάλω αυτό. Τέλος πάντων, ωραίο είναι και αυτό. Πάμε. Έχω φτιάξει πολλούς κόσμους. Απλά θέλω να σβήσω έναν κόσμο. Είναι αυτός εδώ. Και νομίζω και αυτός. Αυτή. Ωραία, και θα φτιάξουμε ένα καινούριο κόσμο που θα τον ονομάσουμε. Λοιπόν, στα αγγλικά My Tube World. Που είναι το D, να το. Πάμε. Survival και εντάξει δεν είναι flat, create world. Ωραία, πρώτα όπως κάνουν όλοι μαζεύουν ξύλο. Απλά τώρα εδώ δεν έχει και δέντρα. Θα πάμε προς τα εκεί που πάω εγώ τώρα, που έχει dirt. Λοιπόν, να, δέντρο. Περιμένετε. Ωραία. Λοιπόν, για καλό και για κακό μαζεύουμε ένα dirt. Ωραία, και έχει και προβατά. Έλα εδώ. Κάτι τέλος πάντων. Θα μαζέψουμε πιο με τα πρόβατα που θα έχουμε και αξίνα. Θα μαζέψουμε και τροφή. Ωραία. Ωραία, τελειώνουμε αυτό το δέντρο. Έχουμε και άλλο ξύλο να κόψουμε. Λοιπόν, επειδή δεν φτάνουμε μέχρι εκεί, θα μαζέψουμε από εδώ. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάμε να μαζέψουμε και άλλα ξύλα. Έτσι έως το ίδιο θα είναι. Άμα δεν μαζέψαμε αυτά δεν πειράζει. Αυτό που είχε στο άλλο δέντρο. Ωραία. Ωραία, θα φτιάξουμε τώρα ένα crafting table που θα φτιάξουμε και τσεκούρι και αξίνα και σπαθί. Το φτιάρι και το άλλο δεν ξέρω πώς λέγεται. Και τα άλλα δύο υλικά αυτά από αξίνες και τέτοια. Σαν πολεμικά, έτσι να τα πω. Όχι πολεμικά, καταλάβατε. Ωραία, θα φτιάξουμε ένα crafting table που είναι, να το. Ωραία, crafting table. Εδώ. Sticks. Ωραία, και ποιο να μαζέψουμε αυτό. Τσεκούρι. Εδώ. Σπαθί πήραμε, τώρα μας μένει η αξίνα. Νάτι. Ωραία. Με το τσεκούρι σπάμε πιο εύκολα το crafting table. Ωραία, πάμε να... ένα μήλο. Ωραία, αυτό το δέντρο το έχουμε μαζέψει. Ναι, και τώρα με το σπαθί θα σπάσουμε το γουρούνι. Ωραία. Πάμε να μαζέψουμε και άλλο ξύλο.
Ωραία, δεν φτάνουμε μέχρι εκεί. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Έτσι όσο έχουμε πολλά δέντρα να μαζέψουμε. Πάμε σε ένα άλλο τώρα, εδώ πέρα. Ωραία, το μαζεύουμε και αυτό και μετά από αυτό θα φτιάξουμε μερικά, πώς λέγεται αυτά, oak wood, κάπως έτσι, δεν ξέρω πολύ τις ονομασίες. Ωραία. Πρέπει να βρω έναν χώρο για να φτιάξω το σπίτι, νομίζω ότι θα το φτιάξω εδώ, είναι καλό μέρος. Ωραία, και θα το φτιάξω εδώ, που έχει χώρο. Αύριο με το crafting table θα φτιάξουμε 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και 0. Και πόσα έχουμε? 64 και 28. Μάζεψαμε αρκετά, αλλά και πάλι καλό είναι γιατί μπορεί να μην μας φτάσει να το κλείσουμε και που θα μας φτάσει γιατί έχουμε πάρα πολύ. Αλλά τέλος πάντων ας ξεκινήσουμε με τα πιο λίγα. Θα είναι μικρό το σπίτι έτσι για να επιβιώνουμε πιο πολύ. Θα κάνω βίντεο και με άλλα παιχνίδια. Ας πούμε θα κάνω βίντεο με το multiplayer for Minecraft που θα το κατεβάσω. Απλά δεν μπορεί να νομίζω δεν έχω κάνει σε κανένα βίντεο intro. Ναι, και θέλω να κάνω. Απλά θα έκανα. Απλά δεν έχω πολύ χώρο. Δεν έχω χώρο. Γι' αυτό δεν κάνω intro. Ωραία, πάνε τα 28. Πάμε στα 64. Δεν έχω χώρο. Ελπίζω σε αυτό το βίντεο να κάνω και intro. Γιατί έχω μόνο ένα παιχνίδι και άλλα δύο που παίζει η μαμά μου. Αυτό που παίζει η μαμά μου νομίζω έχει πολλά megabyte για να το κατεβάσεις, αλλά τέλος πάντων άμα δεν μου έχει χώρο δεν κάνω intro. Έχω μια εφαρμογή που κάνω intro, αλλά δεν πειράζει και νομίζω ότι δεν μας φτάνει το oak wood. Θα είναι το τελευταίο, η τελευταία όροφη, ενώ αυτό θα κάνω και μετά το κλείνω. Σας το είπα ότι δεν θα φτάνει. Ωραία. Τέλος πάντων θα πάμε να μαζέψουμε κι άλλο ξύλο. Να σας πω κιόλας δεν χρειάζεται να το κλείσουμε έτσι, αλλιώς θα έχουμε πιο πολύ φως. Δεν ξέρω τώρα, απλά πρέπει να μαζέψουμε λίγο ακόμα ξύλο για να φτιάξουμε και πόρτα με το τσεκούρι. Ωραία, αυτά δεν νομίζω να χρειαζόμαστε κάτι άλλο που είναι το σπίτι μας. Να το. Ωραία. Την πόρτα θα τη βάλουμε εδώ πέρα. Αλλά το κάνω αυτό για να μπαίνω κιόλας τώρα. Ωραία, θα κάνουμε άλλη μία πόρτα. Δύο πόρτες. Ωραία. Πάμε να βάλουμε το crafting table εδώ στο σπίτι. Πόρτα, πού είναι η πόρτα? Νάτι. Να σας πω αφού έχουμε λίγα ακόμα ξύλα, μπορούμε να κιόλας 5, 4, 3, 2, 1. Μπορούμε άλλα αυτό. Ελπίζω να μας φτάσουν για να το κλείσουμε. Δεν φτάνουνε. Γι' αυτό αφού δεν έχει βραδιάσει ακόμα, ας πάμε να μαζέψουμε λίγο ακόμα ξύλο. Τουλάχιστον ένα δέντρο. Λοιπόν, και πρέπει τώρα να μαζέψουμε και κρεβάτι, να σκοτώσουμε πρόβατα.
Οπότε από ό,τι είδα έχει ένα εκεί πρόβατο. Περιμένετε. Έτσι έχουμε και ένα τσεκούρι. Να το. Ωραία, το πρόβατο. Πού είναι τώρα το πρόβατο? Να το. Πάμε, μην χάσουμε και το σπίτι και μην βραδιάσει κιόλας. Και χρειαζόμαστε 3 πρόβατα για να κάνουμε το κρεβάτι. Αλλά τέλος πάντων, μέχρι να βραδιάσει, εμείς θα μαζεύουμε πρόβατα. Και θα σκοτώσουμε και το άλογο για να πάρουμε λίγο τροφή άμα πεινάμε. Πού είναι? Τι μας έδωσε? Τίποτα, νομίζω. Ωραία, πρόβατο. Πού είναι ένα πρόβατο? Τριγυρνάω κοντά στο σπίτι, γιατί άμα το χάσω εγώ κιόλας δεν ξέρω πολύ καλά να το βρίσκω. Ωραία, αυτό είναι το επεισόδιο 1. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε, να το κλείσουμε, άμα μας φτάσουνε. Νομίζω έχουμε μαζέψει 5 ξύλα, ωραία, 1, 4, 3, 2, 1, 0. 20 μας φτάνουνε και αρχίζει και βραδιάζει, οπότε πρέπει να μείνουμε ασφαλείς στο σπίτι μας. Ωραία, έχουμε άλλα 12, αν δεν μας φτάνουνε. Ωραία, είναι λίγο σκοτεινά. Τέλος πάντων, τώρα τι θα κάνουμε που όλο το βράδυ? Λοιπόν, θα το κάνω pause στο βίντεο μέχρι να ξημερώσει. Ωραία, και θα τα πούμε όταν ξαναξεκινήσει το βίντεο. Να σας πω τώρα, επειδή κιόλας είναι πολλά λεπτά το βίντεο και μπορώ να κάνω μέχρι 15 λεπτά και κάτω. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, προλάβαμε και κάναμε πολλά πράγματα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe και comment και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!